Τι θέλεις? Θέλω κατέβα. Έλα, κατέβατε. Έλα, φύγε. Δεν βγάζω φωτογραφία, φύγε. Δεν βγάζω φωτογραφία πάνω, φύγε. Είναι τώρα μαϊμού. Έλα μωρέ, μην το βγάλεις. Κοίτα εδώ παιδαράκι, κοίτα εδώ παιδαράκι. Έλα, άστο πάνω. Φύγε πάνω. Μια χαρά και δυο τρομάδες. Μια χαρά και δυο τρομάδες. Έλα, εντάξει, φτάνει, άντε. Έλα, τα τσάμα σου τα βλέπω, δεν μου γέρασε. Έλα, φύγε λίγο πάνω. Δεν τραβάω φωτογραφία. Φύγε, περπάτα. Άστο ρε πάνω, άστο πάνω. Κάνω προσπαθία. Δεν βγάζω φωτογραφία, παιδί μου, έτσι κοιτάω μόνο. Χάλασε και κοιτάω μόνο, δεν βγάζω φωτογραφία. Φύγε από εκεί, άντε. Πες το α3.